active positive. Αυτό είναι, αυτή είναι δουλειά, μπράβο. Μπράβο τους. Είμαστε οι Έλληνες, πώς αλλάζει με το τέτοιο στο δεύτερο. Τώρα παρουσιάσαν έργο για αυτό το πράγμα. Έκανε παρουσίαση. Ζούμε μεγάλες στιγμές. Δεν παρουσιάσει. Μπράβο, στρατηγέ. Μέσα από το πούλμαν της ομάδας του Φάρου Κερατσινίου που φτάνει στο ΟΑΚΑ, όπου σε 2 ώρες θα αντιμετωπίσει το Παναθηναϊκό στο τελικό κυπέλλου της Ελλάδος. Μα βγάζουμε φωτογραφία. Συγχαρητήρια.